Για όλα τα λάνια, για τα μπάλικα ρε, μπλάκα ρε. Ο ταβαγιώτικος καπνός καπνίζεται αλλιώς. Ρουφιέται αλλιώς από πίσω και από μπρος. Προσολόπαχος μάγκα, δες ποιος έκανε πάντα και κάνει ακόμα κουμάντα. Στη Λαρισάκη τα μάγκα. Ξεκίνησα τσιγάρο σαν παιδί κι εγώ. Μπήκα μες στα κόλπα πριν καλά τα δω. Κατέληξα να στρίβω με τα λάνια μου το τρίφυλλο. Κι αφού το ήπιαμε έβλεπα στον ουρανό. 6 μέρες μαζί στο εξωτερικό. Παραλίγο να μας πιάσει το αυτοφορό. Επειδή κουβαλούσαμε ένα ψηλό, ένα κιλό. Και τι μ' αυτό περάσαμε το σύνορο. Δεν κολώνουμε πουθενά με τη γαμία. Γαμιέται αστυνομία, βία και πάλι βία. Τα ταβαγιώτικα αλάνια δεν μας ανεμία. Τα σκυλιά μου είναι έτοιμα για μονομαχία. Δεν χωράνε οι ρουφιάνοι να ξέρεις. Άμα δεν θες είσαι τυχερός που ζεις να λες. Δεν περνάνε οι μαγκές και οι αλλαξοκολλιές. Και εδώ μιλάνε αντρίκια και όχι σαν να με θες. Ταμπάκικα. 6 χρόνια περάσμα, συναισθήματα πολλά. Όλα εδώ τα έζησα τα μπάκικα μεριά. Από το γυμνάσιο κάναμε δουλειά. Σκηνικά τρελά μας ζηλεύαν τα παιδιά. Οι γονείς μας έλεγαν πως ήμασταν μικρά. Εμείς δεν τους ακούγαμε, την πίναμε κρυφά με το παραμικρό. Χωνόμασταν σε τσαπουκά. Τα ταμπάκικα φίλε μου κάνουν πάλι ζημιά. Ακόμα δεν κατάλαβες βλάκα, τα ταξίδι για πάντα. Γι' αυτό κάνεις την πάντα παλιό μαλάκα. Εμείς εδώ δεν είμαστε μάγκα. Μπαλαρίνες με τα κούνια και με πράντα. Πιτσίρικα θυμάμαι το χασίσι μες στην τζάλα. Το ρουφούσαμε όλο για να γίνουμε ζάντα. Δεν ήξερα, δεν ρώταγα κανένα το μάγκα. Αναπάντητα ερωτήματα που θα έμεναν για πάντα. Ήρθε ο καιρός και θέλω να αναφερθώ στο πιο τρελό λαρεσινό γενικό λυκείο. Είναι κάπου εγκεκριμένο στο ταμπακικό. 8 λύκειο το ξέρεις, σε γαμάμε καιρό.